δηλώνω παρόν στην προσπάθεια για να είμαστε ενάντια του μίσους. Είμαι ο Γιάννης και συμμετέχω στην εκστρατεία No Hate Speech. Είμαι η Πανάγια Ανδρέου και είμαι ενάντια στο μίσος στο διαδίκτυο. Είμαι η Κατερίνα και συμμετέχω στην εκστρατεία εναντίον του μίσους στο ίντερνετ. Είμαι ο Μάριος και είμαι ενάντια στο μίσος στο ίντερνετ. Είμαι ο Πέτρος και είμαι ενάντια στο μίσος του ίντερνετ. Η νεολαία πρέπει να πει όχι στο ρατσισμό και ναι στη φιλία των λαών. Είμαι ο Νικόλας και είμαι ενάντια στο μίσος στο ίντερνετ. Είμαι ο Τάσος και είμαι ενάντια στο μίσος στο ίντερνετ. Είμαι ο Νίκος και είμαι ενάντια στο μίσος στο ίντερνετ. Είμαι η Δόνια Στυλιανού. Ο ρατσισμός είναι ασθένεια των λαών. Οι νέοι πρέπει να πούν όχι στη ξενοφοβία και ναι στη φιλία των λαών.